Boham City. Ο φόβος και η διαφθορά κυριαρχούν. Ληστείες, βιασμοί και δολιοφθορές τρομοκρατούν καθημερινά τους ανήμπορους κατοίκους. Ενώ τα συνδικάτα του εγκλήματος επιβάλλουν τους δικούς τους νόμους. Μέσα σε αυτό το ζωφερό κλίμα τρόμου, μια ακτίνα φωτός ξεπροβάλλει. Τρεις ηρωικοί νέοι, εκπαιδευμένοι να τα βάζουν με τους πιο σκληροτράχυλους εγκληματίες, μάχονται το κακό και την αδικία. Οι ακαταμάχητοι Λεβέντες. Η ατσάλινη πεταλούδα. Το αγέροχο Πάντα. Ο μπλε κορμοράνος. Οι ακαταμάχητοι Λεβέντες. Θα καταφέρουν άραγε να ανατρέψουν τα σατανικά σχέδια του δόκτορα Κακούργου. Οι ακαταμάχητοι Λεβέντες. Η τελική αναμέτρηση μέρος Α. Μία αυτοσχεδιαστική υπερπαραγωγή από την ομάδα Επιplay.